1.200 άνθρωποι στο δρόμο. «15.000 στερούνται βασικών αναγκών και θεωρούνται άστεγοι με την ευρεία έννοια του όρου. 10 πλυντήρια σε όλη την Αθήνα ικανοποιούν τις ανάγκες των αστέγων για καθαριότητα». Η κατάσταση αυτή μας οδήγησε να δημιουργήσουμε το Ήθακα, ένα κινητό πλυντήριο ρούχων για τους αστέγους. Στόχος μας είναι να βελτιώσουμε τις συνθήκες υγιεινής των αστέγων και να τους βοηθήσουμε να ανακτήσουν την αξιοπρέπεια και τον αυτοσεβασμό τους. Αναρωτιέστε όλοι γιατί πλυντήριο και γιατί κινητό. Πλυντήριο γιατί πολύ απλά πιστεύουμε ότι η καθαριότητα οδηγεί στην αξιοπρέπεια και αυτή με τη σειρά της σε νέες ευκαιρίες. Κινητό, γιατί με τον τρόπο αυτό θα έχουμε το πλεονέκτημα να προσεγγίσουμε πολλούς διαφορετικούς ανθρώπους σε διαφορετικά μέρη. Ο τρόπος λειτουργίας θα είναι απλός. Θα πρόκειται για ένα βαν, το οποίο θα είναι εξοπλισμένο με 2 πλυντήρια και 2 στεγνοτήρια. Αυτά θα τροφοδοτούνται με ρεύμα από μια ηλεκτρική γεννήτρια και με νερό από το Δήμο. Το βαν θα λειτουργεί συγκεκριμένες ώρες της εβδομάδας και σε συγκεκριμένα σημεία που συγκεντρώνονται άστεγοι. Χρειαζόμαστε τη στήριξη όλων σας, ώστε αυτοί οι άνθρωποι να ξαναβρούν την Ιθάκη τους.